υπήρχε μια παλιά ταινία, σίγουρα έχει βγει πολύ πριν γεννηθεί η συγκεκριμένη παίχτρια, που λεγόταν Pretty in Pink. Έρχεται η Χριστιάνα Κατσχέρη. Καλώς και Χριστιάνα μας. Καλησπέρα. Τι γίνεται σήμερα? Καλά. Σήμερα ροζουλιά. Ναι. Για πες. Γενικά έχω καταλάβει, ναι, ότι τέτοια ανοιχτά χρώματα και ανοιξιάτικα, mm-hmm, με ανεβάζουν και στη διάθεση. Τι ωραία, να τότε να τα προτιμάς. Εντάξει, και το μαύρο. Καλά, φυσικά, λίμωνο. Αλλά ναι. Αλλά ναι, και είμαστε, σου λέει, άνοιξη, είναι ωραία να με ανεβάζει και το ροζ. Ναι. Βγαίνεις έτσι. Λοιπόν, εμένα ήρθαν τα ξαδέλφια μου από τη Μολδαβία, γιατί η μαμά μου είναι από τη Μολδαβία. Α, μάλιστα, δεν το ξέραμε, ναι, αυτό. Ναι, δεν το ξέρετε. Και θα πάμε όλοι μαζί, έτσι οικογενειακά, σε ένα μαγαζί στη Βάρκιζα, που είναι bar-restaurant. Και ναι. Να φάτε και να περάσετε, ναι, ωραία. Έχει περάσει το Πάσχα, θέλω να πω, οπότε είναι και γιορτινές έτσι μέρες. Πολύ ωραία. Ναι. Εξαιρετικά. Λοιπόν, βαθμολογήστε. Από μέτρια προς καλή, νομίζω, είναι, ναι, η βαθμολογία αυτή. Μια χαρά. Δεν το περίμενες? Όχι, το περίμενα. Α, το περίμενα. Ναι. Ωραία. Δύο έχει βάλει η Αναστασία, από ό,τι βλέπω. Για μίλησέ μας γι' αυτό, Αναστασία μου. Λοιπόν, θεωρώ ότι αυτό που φοράς πάνω από το σακάκι χαλάει τη σιλουέτα από το σακάκι. Ειδικά πίσω, ναι, το σουρώνι. Ίσως να μην χρειάζεται. Είναι δύσκολα γενικά τα layering πάνω από πανωφόρια. Πρέπει, ναι, να έχουν πολύ συγκεκριμένο πατρόν για να σταθούν σωστά. Η αλήθεια είναι μεγαλύτερο. Το πήρα μεγαλύτερο. Για να μπορέσει να σταθεί. Mm. Ναι. Δεν μου αρέσουν τα αξεσουάρ, αυτά τα λευκά παπούτσια με την τσάντα. Θα ήθελα να πειραματιστείς λίγο με άλλα παστέλ, που είναι έτσι λίγο πιο δύσκολο. Ναι. Και δεν ξέρω, και η φούς. Εντάξει, η φούς θα ταιριάζει. Δεν είναι ότι δεν ταιριάζει, αλλά θα προτιμούσα να σε δω να δοκιμάσει πιο πολύ παστέλ. Θα είχε πιο πολύ ενδιαφέρον, θεωρώ, με αυτό το ροζ σακάκι. Οκ. Εντάξει. Αυτό. Ειρήνη. Λοιπόν, αυτό το τόπο που πάνω δεν μ' αρέσει καθόλου πάνω από το σακάκι. Αυτό, Καθόλου, ναι. Η τσάντα καθόλου. Γενικά δεν μου αρέσει η εικόνα, αλλά σου πάει πάρα πολύ αυτό το χρώμα. Νομίζω δεν έχει ξαναφορέσει. Έχει ξαναφορέσει πάλι ροζ, έτσι, ροζ, κοντά στο πρόσωπό σου, εννοώ, τουλάχιστον. Ροζ έχω ξαναφορέσει. Θυμάμαι μια εικόνα μου ροζ. Ήμουνα, νομίζω, απλά λίγο πιο επίκης για το ότι σου πάει πολύ αυτό το χρώμα. Ευχαριστώ. Αλλά γενικά δεν μου πολύ αρέσει. Ναι. Το τελευταίο διάρρη το έβαλε η Ειρήνη, οι υπόλοιπες έχετε βάλει τρία. Ναι, Χριστιάνα, εγώ δεν ανταλλάζω άσους. Ποιος ανταλλάζει άσους? Αυτό ένιωσα ότι έκανες μαζί μου. Όχι, χθες δύο σου έβαλα. Όχι, γιατί σου είχα βάλει εγώ ένα στο προηγούμενο. Ναι, χθες που μου έβαλες ένα, σου έβαλα δύο, δεν αντάλλαξε κάποιον άσου. Όχι, πρώτα βαθμολόγησες εσύ και μετά εγώ. Δεν θυμάμαι τι έγινε, αλλά εγώ δεν ανταλλάζω προσωπικά. Αν εσύ το έχεις έτσι στο κεφάλι σου. Οκ, απλά ήθελα να το πω γιατί αυτό ένιωσα σήμερα από εσένα. Όχι. Οκ. Εγώ γενικά δεν λειτουργώ έτσι, να ξέρεις. Όσον αφορά τώρα το look, θα συμφωνήσω. Μου είναι πάρα πολύ αμήχανο το από πάνω. Όχι γιατί είναι ένα μπλουζάκι πάνω από ένα σακάκι, γιατί δεν είναι το σωστό σακάκι για να μπει από πάνω αυτό το μπλουζάκι, ό,τι νούμερο και να ήταν. Το θεωρώ λίγο πιο χοντρό για να μπει από πάνω κάτι άλλο καλοκαιρινό. Οκ. Παρόλο που είναι ανοιξιάτικο. Δεν συμφωνώ με την γόβα γενικά. Ναι. Αλλά θα έβαζες κάτι άλλο, τι θα προτιμούσες? Εγώ γενικά νομίζω ότι το μεγαλώνει λίγο. Θα προτιμούσα ένα άλλο πέδιλο. Ανοιχτό πάλι, γιατί είναι καλοκαιρινή η εικόνα σου, αλλά ή ένα μιούλ θα μου άρεσε πολύ, που φορά συχνά. Ναι. Ένα μιούλ. Αυτό. Θέλεις να πεις κάτι άλλο εσύ? Όχι. Θα σου πω εγώ, 2,3 είναι ο μέσος όρος. Μπορείς να πάρεις τη θέση, λοιπόν, εκεί, τη συγκεκριμένη, τη γνωστή,